Γεια σας παιδιά, σήμερα θα μάθουμε πώς υπολογίζουμε τα ρέστα. Πριν ξεκινήσουμε, ας δούμε τους τύπους κερμάτων που θα χρησιμοποιήσουμε. Έχουμε τα 2 ευρώ, το 1 ευρώ, τα 50 λεπτά, τα 20 λεπτά, τα 10 λεπτά, τα 5 λεπτά, τα 2 λεπτά και το 1 λεπτό. Τώρα που ξέρουμε τους τύπους κερμάτων, ας δούμε πώς μπορούμε να υπολογίσουμε τα ρέστα. Ένας απλός τρόπος είναι να αφαιρέσουμε το ποσό ενός προϊόντος από το ποσό που δίνεται. Για παράδειγμα, αν κάποιος αγοράζει ένα προϊόν που κοστίζει 1,80 ευρώ και δίνει 2 ευρώ, πώς θα υπολογίσουμε το ρέστο? Από τα 2 ευρώ που έδωσε ο πελάτης, αφαιρούμε τα 1,80 και βρίσκουμε ότι τα ρέστα που πρέπει να του δώσουμε είναι 20 λεπτά. Τώρα είναι η σειρά σας. Προσπαθήστε να υπολογίσετε τα ρέστα για ένα προϊόν που κοστίζει 60 λεπτά και δίνετε 1 ευρώ. Τα ρέστα είναι 40 λεπτά. Συγχαρητήρια. Τώρα που ολοκληρώσαμε το μάθημά μας, μπορείτε να υπολογίζετε ρέστα κερμάτων ευρώ με ευκολία. Θυμηθείτε απλά να αφαιρείτε το ποσό του προϊόντος από το ποσό που δίνετε και να χρησιμοποιείτε τα κέρματα με σωστό τρόπο για να κάνετε τα ρέστα σας. Αυτά ήταν. Τώρα είστε έτοιμοι να γίνετε έμπειροι στον υπολογισμό των ρεστών κερμάτων ευρώ. Ανυπομονούμε να δούμε τις δεξιότητές σας σε ενέργεια.